Για όσους δεν με ξέρετε, είμαι ο Γιώργος Ιφωμιχελάκης. Γεννήθηκα στο Ρέθυμνο το 1957 και κατοικώ μόνιμα στην Κάντζα από το 1978. Είμαι παντρεμένος και πατέρας 2 παιδιών. Εργάστηκα στο νοσοκομείο Ευαγγελισμός ως τεχνικός στο τμήμα Βιατρικής Τεχνολογίας. Από τα νεανικά μου χρόνια συμμετέχω ενεργά στα κοινά μέχρι και σήμερα. Στις εκλογές του 1986 και 1990 εκλέγομαι πάρεδρος Κάντζας. Την ίδια περίοδο διετέλεσα ιδρυτικό μέλος και πρόεδρος του Συλλόγου Κριτών των Κρικρή. Το 1994 εκλέγομαι δημοτικό σύμβουλο στο Δήμο Παλίνης. Από πέρυσι είμαι συνταξιούχος του Δημοσίου. Στηρίζω τον Κώστα διότι έχει όραμα για το Δήμο, διαθέτει ήθος, λαμπρή επιστημονική κατάρτιση και εξαιρετικά επιτυχημένη αυτοδική πορεία. Η νέα εποχή είναι εδώ και χρειάζεται τόλμη, ζήλο και αρετή. Ας δώσουμε την ευκαιρία σε άτομα που πιστεύουν στη συλλογικότητα, στην ομαδική δουλειά και όχι σε μια κλειστή ομάδα συνεργατών, φίλων και αυλικών όπως λειτουργεί η σημερινή διοίκηση. Σας ευχαριστώ.